Για να πάμε να κάνουμε το κλασικό house tour. Ωραία. Και τσαχπινιά εδώ. Μέσα κοφρετίτσα. Αυτό ήταν το σπίτι και αμέσως φεύγουμε για μια βόλτα στην παραλία της Καλαμάτας. Μια βόλτα γρήγορη γιατί το μόνο πράγμα που σκεφτόμασταν ήταν τι θα φάμε. Και τι καταλήξαμε να τρώμε? Να τρώμε παντόφλα. Πάμε να φάμε γιατί βίντεο χωρίς φαΐ δεν γίνεται. Πεινάσατε? Θα φάμε? Θα σας φτιάξω πάλι? Πήραμε να φάμε μια παντοφλόπιτα. Τρώμε που τρώμε παντόφλα. Ας τη φάμε και πραγματικά. Κυπριακή πίτα δικιά μας είναι. Με γύρο κοτόπουλο είναι. Έτσι. Δάγκωσα μία. Μαλακή πίτα. Θα φάτε ολόφρυσκια. Χειροποίητη. Δυνατή. Τόμου στα 10. Και Καλαμάτα by night. Κοκτελάκι. Εντάξει, πέρα από την πλάκα, alcohol free ήταν γιατί δεν είμαστε και του ποτού. Πόσο να πιούμε πια, δεν μπορώ. Οδηγάω κιόλας, δεν μπορώ να πιω άλλο. Προχωράμε άλλοι και μας κοιτάνε, ρε μπαμπά, σε φτύνα. Ναι, εσύ, με εμάς ασχολούνται. Βλέπουν τα χάλια τους. Τα δικά μου τα βίντεο σχολιάζουν. Και υπό το βλέμμα των περίεργων τουριστών, αλλά και την τροπή των δύο κοριτσιών, έβαλα την ουρά στα σκέλια και πήγα για ύπνο. Όχι από φόβο, αλλά για να επανέλθω δρυμύτερος την επόμενη μέρα. Σηκωθήκαμε σήμερα ωραία, όμορφα, χαλαρά. Ετοιμαζόμαστε. Πάμε γρήγορα, πάμε για πρωινό και βουτίτσα στον Πελοποννησιακό κόλπο. Είναι Πελοποννησιακός κόλπος, λέω τι να είναι, ρε. Και βουτιά στη θάλασσα. Πάμε! Outfit check και μια πινελιά τελευταία. Τώρα πάμε για εξερεύνηση. Παίζοντάς τους Αμερικάνοι πάμε να βρούμε να φάμε ένα πρωινό. Let's go, come on, you know, let's go. Yeah. Ήρθαμε σε πιτσόμπαρο στην Καλαμάτα, δύο καφεδάρες ούτε 10 ευρώ και πάμε να βοτήξουμε τώρα. Και η άμμος. Καλή θάλασσα! Γι' αυτό πάω στα βαθιά, για να μην μπορείτε. Τσουφλιστήκαμε, καήκαμε, η μάπα μου κοκκίνησε. Καπέλο μάγκες, ήθελα να καπλατσουρίσω σαν το χέλι. Πάμε τώρα που πάμε, πάμε στο Καστράκι, πάμε Παλιά Πόλη, φεύγουμε αύριο και τι φρούτα βγάζει Καλαμάτα ακόμα δεν μάθαμε. Θα ρωτήσω κανένα σερβιτόρα μου πει. Είμαι ρεζίλ πάλι. Δυστυχώς δεν προλάβαμε το κάστρο της Καλαμάτας, αν και έχουμε ακούσει τα χειρότερα. Θα πηγαίναμε να κρίνουμε εξιδίων, αλλά κλείνει 8 η ώρα. Είναι Τρίτη σήμερα, είναι κλειστό. Είναι κλειστό σήμερα. Και θα βλέπαμε τη θέα από ψηλά. Και αφού δεν μπορέσαμε να μπούμε στο κάστρο, συνεχίσαμε τη βόλτα μας στην Παλιά Πόλη, όπου θα μπορούσε να γυριστεί όχι ένα επεισόδιο, αλλά ολόκληρη σεζόν από την σειρά Walking Dead, καθώς δεν υπήρχε ψυχή μέχρι που φτάσαμε στο ιστορικό κέντρο. Εκεί αναζητήσαμε ένα ιστορικό σουβλατζίδικο, αλλά πριν πάμε να φάμε, σας αφήνω να απολαύσετε μερικές από τις υπέροχες εικόνες της πόλης. Σε ένα μαγαζί που φημίζεται για τα σουβλάκια του, εδώ ο Jimmy's, έβγευστα και χειροποίητα όλα. Κρατικά μέχρι πατάτες. Πήραμε και σφέλα, εδώ που λέει το παραδοσιακό κασέρι, το παραδοσιακό τυρί που ουσιαστικά είναι σαν κεφαλοτήρι. Ήρθαμε στο Καστράκι στη Βέργα, σε αμφιθεατρικό μαγαζί μεσαιωνικού τύπου. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο, είναι αλήθεια. Και εδώ δει ο ήλιος και βλέπετε το μεσηνιακό κόλπο και όχι τη λίμνη Πλαστήρα. Στην Καλαμάτα το Καστράκι Βέργας. Στην υγειά σας. Κέτσουπ βράδιασε. Και όσο σκασμένοι αν είμαστε, έχει χώρο για ένα παγωτάκι. Γεύσεις, στρατσιατέλα και κούκκις. Top! Ετοιμαζόμαστε τώρα για... Πού πάμε? Πρωινό ξύπνο. Ματάκια εδώ.
Ετοιμάζουμε βαλίτσες, φεύγουμε από Καλαμάτα, φοβερή εμπειρία και πάμε για Μάνη. Εσείς ξέρετε τι κάνετε, μην χάσετε τη Μάνη. Τι κάνουνε κορίτσια? Like και subscribe. Μπράβο. Like και subscribe όταν ακούσετε, γιατί η ένταση είναι υποτονική προς το παρόν. Φύγαμε! Ωραία, τελευταία στάση για ένα snack και έναν καφέ στην Καλαμάτα. Κάτσε να περάσουμε πατήσει και ένα μάξι. Καφεδάκια μας. Εν κατακλείδη. Καλαμάτα, συμπαθέστατη πόλη. Τσιμπημένες οι τιμές στα φαγητά, οι καφέδες τους normal. Ωραίες παραλίες. Τη βάζω νομίζω στο top 5 ελληνικών πόλεων. Αν αφαιρέσουμε τη γενέτειρά μου και την πόλη που κατοικοεδρεύω, τη Θεσσαλονίκη, μαζί με Ναύπλιο, Πάτρα, Γιάννενα, Μέγη, Καλαμάτα και Πρέβεζα, νομίζω συμπληρώνει το top 5. Το δικό μου, το προσωπικό. Vamos!